η επόμενη κατηγορία. Στο tatami 1, απειλούς οργανώσεις από μαύρους κότες, σε αφήνεις Δημήτρης από Περσέα, Μαυρογιάννης Ζεώδης από Λεύκαρο, από Πίξλας Μαναράς Χρυσός, από Πάρμαχος Σουγεντάκης Ιωάννης, από Περαζός Λιμέτη Ανδρέας, από Πολύνα Παπαδρούπολη Σκόλος Γεώργιος, από Δικάτας Λεκβάρος Κωνσταντίνος και από Αττικό από Σόλου Κρεμάνης. Πρώτος αγώνας Σκόνιος Λοκάρος Κωνσταντίνος και μπλε από Σόλου Κρεμάνης Σκόνιος Κρεμάνης. Τηλέμαχος και Πλανάκης με την προειδοποίηση. Tatami νούμερο 4. Μαργόλης Γκόλνη, Αγαπητού Παϊπάνα μπλε και ετοιμάζονται. Αλβάνη Χριστιάνα, Παγώνη Παγώνη. Αλβάνη Χριστιάνα, Κόρνη και Χαλάρωσε! μπλε. Πέρασε καν! Είσαι 5-0! Χαλάρωσε! Το κεφάλι ψηλά! Μιλέος Αμαρέας Κόκκινος, Κόκκος Ιωάννης Μάριος μπλε. Με ετοιμάζει επόμενη κατηγορία Καβέδες 1-12 ετών μη 42-30 γράμμα. Βάλε από κάτω! Καντάνης Ορτέας Αλένα, Κατσιλέρης Ιωάννης Σολομές, Τζανέτης Σιλίων, Γυμναστικός Σύλλογος Πειραιώς, Αργυρικού Ευάγγελος Περασβός, Σέρβος Ισραήλ Δύναμη, Κόστος Εθνικός Φεξάς, Κωνσταντόπουλος Βασίλειος Πολύμαχος, Μούζος Βασίλης Μαυροκότος, Νικολής Νικόλαος Έφταρος. Τηλέμαχος Οργανάκης. Τηλέμαχος Οργανάκης. Tatami νούμερο 5. Σιλιάνης Γεώργιος, Κόκκινο, από ΑΟΕ, Σαφόπουλος Βασίλειος, Λέα Μαγαλίνια Γενικέζης. Και να ετοιμάζονται. Σάπρας Κωνσταντίνος Κόκκινος, από μαχητές Πόλου, το Φραρέλο Παπανάτος Λέα από Τιτάνες. Tatami τελεία συνεχίζουμε στο νέο κατηγορία. Αγόρια είναι και κιλά. Δενεάς Φιλίππος Κόκκινος Μαύρη Κότες, Ρενανάς Παναγιώτης μπλε Κάμακος. Και να ετοιμάζονται. Κούρος Νικόλαος Κόκκινος Κορονέλ, Βορής Καθανάσιος μπλε Μαύρη Κότες. Και στη συνέχεια παίζεται Νικολαράκης μπλε από Μαρκόπουλο, Γιωργάκης μπλε από Πολύμαχο. Πάμε Θόδωρε! Άσε το ένα του πόδι και εκείνα χελώνα! Έτσι πρόξε! Άντα κόλλη! Κάτα! Κάτα! Πρόσεχε τώρα, πρόσεχε! Τώρα είναι δύσκολο το πράγμα. Μπράβο Θόδωρε, μπράβο! Ναι, αλλά δεν έχουν τελειώσει. Χρήστος Κούλτος, Στέφανος Καρλατούδης. Χρήστος Κούλτος, Στέφανος Καρλατούδης. Ο διαιτητής πρέπει να ξέρει και πώς το Είπες τώρα, τι ώρα. Ω, παίζει Πάτε ξανά. πάνω τόσο μέσα κόλλη! Μέτρα, είσαι πάτω! Πάμε Βένι, πάμε! Και θα βγάλω από τους δύο δάσκαλους. Ωραία φίλε, δεν μπορώ να βγάλω. Θα τους βγάλω και τους δύο. Μιλάω το κεφάλι και πες, πάμε! Όταν είσαι έτοιμος, πάμε, δεν είναι καλό δούλευε! Tatami νούμερο 4. Αλβάνη Χριστιάνα, Κόκκινη, Κούρκα Μαγαλίνα, μπλε. Θόδωρε! Θόδωρε! Άλλο μισό λεπτό έχεις εδώ, ρε κράτα. Γιώργος Παπαδόπουλος. Ο Φλωρίς είναι hardcore τώρα. Ο Μακάριο Βεντζαζάνης. Μάτι, Νικόλαος Ζημανός, Νικόλαος Χαριστάτης. Νικόλαος Ζημανός, Νικόλαος Χαριστάτης. Γραμμά. Δεν ξέρω. Δεν είμαι σίγουρος. Πες να είναι το πρώτο. Πρέπει τελικό. Σήκω τώρα, σήκω! Νομίζω ναι, άμα πάνε τελικό ναι. Γενικά δεν προσπαθούν να μην τους βάζουν.
Ρόδερε, σήκω, ρίξω να. Ψηλά το κεφάλι, ψηλά. Παίρνα, μπράβο, μπράβο. Άντε το πλάι. Το γύρισε. Δηλαδή ο Ρίτας δεν είναι άσχημος. Ναι, δεν είναι κακός. Απλά δεν τον ξέρω, έτσι από ο Ρίτας. Θα σου πω εδώ στο PC έχει κάτι βαθμουλάκια δίπλα. Ναι, άμα κρατήσει τη θέση θα πάρει πιο βαθμό. Άμα την κρατήσει και τρέχει το ίδιο, ξέρω. Τώρα για παράδειγμα ο Βενιζέλος παίζει γενικά γιατί δεν έχει πάρει μάου. Βασικά πάει να τον πάρει. Έχει ακόμα το πόδι μέσα στην... Νίκη στον Οδωρίου. Άντε Βένι, πάμε! Παίρνα! Ναι, αυτό δεν έπαιζε. Κατάνα νούμερο 5, Κάπρας Κωνσταντίνος Κόσμος από μαθητές Ζωρίου, Κωνσταντίνος Κατανάσιος Βλέα Πετιτάκης για να ετοιμάζονται. Καμπούρος Γεώργιος Κόκκινος από ΑΟΕΝΗ, Ράμανος Παναγιώτης Βλέα Πετιτάκης Πόντες. Το ούλα ρε, κάνε στο στα ούλα ρε! Κάνε στο στα ούλα! Πήρε πόντες, πήρε τρεις. Άντε Βένι! Πάτα, μπράβο! Πάρ' το τέλος! Ωραίος Κουκουζίδης Πετρόπουλος, Σωτήρης Ναι, δεν ξέρω πώς. Πάτρης. Κουκουζίδης Πετρόπουλος, Σωτήρης Πάτρης.